Εκάλια, τεχνολογικό φιλτράρισμα του νερού, βήμα 3. Και θα δούμε μία δοκιμή με το indicator μας. Και πάμε να δούμε, θα βάλω στο πρώτο ποτήρι νερό της βρύσης για να δούμε το pH. Λοιπόν, εδώ έχουμε νερό της βρύσης. Στο μεσαίο ποτηράκι θα βάλουμε νερό αγοραστό. Τώρα θα κρύψω λιγάκι για να μην κάνω... Εντάξει, όλοι την γνωρίζετε από το Πάικο. Αυτό το συγκεκριμένο νερό βρήκα. Και σε αυτό το ποτηράκι θα βάλω, μόλις μου τελειώσει, γιατί ακόμα στραγγίσει το νερό της κανάτας. Είναι έτοιμο. Και θα βάλουμε το νερό της Ικέας. Λοιπόν, οπότε, νερό της βρύσης, βάζουμε indicator, όλοι μπορείτε να το παραγγείλετε, κοστίζει 5,5 ευρώ αυτό το μικρό μπουκαλάκι, το οποίο μπορείτε σε κάθε πάσα στιγμή να το παίρνετε μαζί και μπορείτε να ξέρετε το τι νερό περιέχει σε κάθε περιοχή. 2 σταγόνες περίπου για να δούμε το νεράκι. Θα πάρω ένα κουταλάκι και χαρτάκι. Λοιπόν, και θα το ανακατέψω. Πάρα πολύ ωραία. Και εδώ έχουμε ένδειξη του νερού. Όταν υπάρχει pH 7 είναι το ουδέτερο και είναι στη μέση, είναι το χρώμα του 7. Όταν είναι πάρα πολύ απαλοπράσινο είναι 6, πολύ όξιτο νερό είναι 5 και 4 δηλαδή το πορτοκαλί χρώμα. Και το χρώμα 8 είναι σε μπλε, το σκούρο μόβ είναι 9, pH 9. Δηλαδή πάνω από 8 είναι το αλκαλικό καθαρό νερό. Εγώ θα το αφήσω εδώ πέρα για να το δείτε. Οπότε τι έχουμε. Έχουμε εδώ πέρα νερό της βρύσης. Όπως βλέπετε είναι αρκετά ανοιχτό πράσινο. Είναι περίπου 6. Τώρα δεν ξέρω άμα το δείχνει πιο καλά η κάμερα. Το αγοραστό νερό, το εφιαλωμένο του Πάικου, έχει pH 7. Είναι ουδέτερο. Είναι λίγο πιο σκούρο από το νερό της βρύσης μας. Δηλαδή, αν σαφώς ότι το νερό της βρύσης μας προέρχεται λιγάκι προς το ξινό, όπου έχει το pH 6,5 κάπου εκεί. Και το νερό της κανάτας, δείτε το, σε ποιο pH είναι, βρίσκεται στο pH 10. Ναι ρε παιδιά, pH 10. Ένα εξαιρετικό καθαρό νερό.